Μάθημα 1. Υγιεινή συνταγή. Το μεσημεριανό σου γεύμα μυρίζει πολύ νόστιμο και πολύ φρέσκο σήμερα. Χαίρομαι που μοιράζομαι τη συνταγή μαζί μου, φυσικά είναι ένα συνδυασμός κολοκυθιού. Βλέπω ότι έβαλες και μερικές κίτρινες πιπεριές και κρεμμύδια. Είναι ένα πολύ απλό πιάτο που είναι επίσης πολύ θρεπτικό. Χρησιμοποιείτε κάποιο συγκεκριμένο είδος λαδιού για το μαγείρεμα? Προτιμώ να χρησιμοποιώ έξτρα παρθένο ελαιόλαδο για καλύτερη γεύση. Θέλω να μάθω πώς να μαγειρεύω περισσότερα λαχανικά στο σπίτι. Θα πρέπει να ξεκινήσετε με εύκολες συνταγές όπως αυτή. Είναι απαραίτητο να ξεφλουδίσω το κολοκύθι πριν το μαγειρέψω? Όχι, είναι καλύτερο να κρατάς το δέρμα για τις βιταμίνες. Θα αγοράσω μερικά φρέσκα λαχανικά στην αγορά αύριο. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε λίγο σκόρδο για πιο έντονη γεύση. Το σκόρδο είναι πολύ υγιεινό για την καρδιά και το αίμα. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διάφορα βότανα στην κουζίνα μου. Χρησιμοποιείτε φρέσκο βασιλικό ή αποξηραμένο βασιλικό για αυτό? Ο φρέσκος βασιλικός δίνει στο γεύμα ένα πολύ έντονο άρωμα. Νιώθω πολύ πεινασμένος μόνο που σε βλέπω να μαγειρεύεις. Θα σας δώσω τώρα μια μικρή μερίδα για να δοκιμάσετε. Αυτό είναι το καλύτερο πιάτο με λαχανικά που έχω φάει ποτέ. Μάθημα 2. Περίπτερο αεροδρομίου. Πρέπει να βιαστούμε γιατί η πτήση μας αναχωρεί σε 2 ώρες. Εκτυπώσατε τις κάρτες επιβίβασης? Μπορούμε να κάνουμε self-check-in στο κιόσκι. Αυτό είναι πολύ πιο γρήγορο από το να περιμένεις στη μεγάλη ουρά. Χρειάζεται μόνο να σαρώσουμε τα διαβατήριά μας στο μηχάνημα. Ελπίζω οι θέσεις μας να είναι η μία δίπλα στην άλλη στο αεροπλάνο. Μπορούμε να επιλέξουμε τις θέσεις μας στην οθόνη αφής. Προτιμώ τη θέση δίπλα στο παράθυρο για να βλέπω τα άσπρα σύννεφα. Προτιμώ τη θέση στο διάδρομο για να μετακινούμε εύκολα. Πρέπει να πληρώσουμε τώρα για τις βαριές μας βαλίτσες. Το εισιτήριό μας περιλαμβάνει μία τσάντα για κάθε άτομο. Το μηχάνημα εκτυπώνει τώρα τις ετικέτες λευκού χαρτιού. Πρέπει να τα στερεώσουμε στις λαβές των τσαντών μας. Τώρα μπορούμε να πάμε στο πάγκο παράδοσης τσαντών εκεί. Η ουρά ασφαλείας φαίνεται πολύ μεγάλη σήμερα το πρωί. Πρέπει να κινηθούμε γρήγορα για να έχουμε αρκετό χρόνο για καφέ. Πάντα νιώθω νευρικός πριν από μια μεγάλη πτήση. Δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας γιατί είμαστε στην ώρα μας. Θα ελέγξω τον αριθμό της πύλης στη μεγάλη οθόνη. Η πύλη μας είναι ο αριθμός 12 στη βόρεια πτέρυγα. Μάθημα 3. Αρχαίοι πολεμιστές. Αυτός ο πίνακας απεικονίζει μια πολύ σημαντική στιγμή στην τοπική ιστορία. Δείχνει μια μεγάλη πολεμική ομάδα 1500 γενναίους στο πολεμικό μονοπάτι ενάντια στους παραδοσιακούς εχθρούς τους. Η λεπτομέρεια στις παραδοσιακές τους ενδυμασίες είναι πολύ εντυπωσιακή. Αυτοί οι πολεμιστές ήταν γνωστοί για το μεγάλο θάρρος και την ικανότητά τους. Η σύγκρουση ήταν ένα κοινό μέρος της ζωής στον αρχαίο κόσμο. Πολέμησαν για να προστατεύσουν τη γη τους και τις οικογένειές τους. Η ιστορία συχνά γράφεται από τους νικητές αυτών των μαχών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Είναι σημαντικό να μελετηθούν οι απόψεις και των δύο πλευρ
Αυτή η έκθεση προσελκύει καθημερινά πολλούς φοιτητές και ιστορικούς.
Θεωρώ τις αρχαίες στρατηγικές πολέμου πολύ συναρπαστικές. Χρησιμοποίησαν το φυσικό τοπίο για να κρυφτούν από τον εχθρό. Η επικοινωνία ήταν επίσης ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της επιτυχίας τους. Πιστεύετε ότι οι σύγχρονοι άνθρωποι μπορούν να μάθουν από αυτή την ιστορία? Μπορούμε να μάθουμε για τη σημασία της ειρήνης και της διπλωματίας. Πολλοί από αυτούς τους πολιτισμούς είναι ακόμα ζωντανοί και ακμαίοι σήμερα. Διατηρούν τις παραδόσεις τους μέσα από ιστορίες και τέχνη. Θα γράψω μια νέα περιγραφή για αυτή την οθόνη. Βεβαιωθείτε ότι έχετε συμπεριλάβει την ημερομηνία της συνθήκης ειρήνης. Υπογράφηκε το έτος 850. Μάθημα 4. Τα σωστά εργαλεία. Πρέπει να επισκευάσω αυτή την παλιά καρέκλα από την κουζίνα μου. Μπορώ να σε βοηθήσω να βρεις τα κατάλληλα εργαλεία, φυσικά για ποια συγκεκριμένα εργαλεία πρόκειται. Τι συγκεκριμένα εργαλεία ψάχνετε σήμερα, κύριε? Νομίζω ότι χρειάζομαι λίγη δυνατή ξυλόκολλα και ένα σφυρί. Έχουμε διάφορα είδη κόλλας στον τρίτο διάδρομο. Είναι το ξύλο στην καρέκλα πολύ σκληρό ή μαλακό? Είναι κατασκευασμένο από μασίβ δρύ, επομένως είναι πολύ βαρύ. Θα χρειαστείτε επίσης μερικά μικρά καρφιά για επιπλέον αντοχή. Θέλω η επισκευή να είναι αόρατη και πολύ καθαρή. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε ένα σφιγκτήρα για να συγκρατήσετε το ξύλο. Πόσο χρόνο χρειάζεται για να στεγνώσει εντελώς η κόλλα? Χρειάζονται περίπου 24 ώρες για μια πλήρη συγκόλληση. Θα αγοράσω επίσης λίγο γυαλόχαρτο για να λιάνω τις άκρες. Διαθέτουμε μια ποικιλία γυαλόχαρτων, από χοντρό έως λεπτό. Δεν έχω μεγάλη εμπειρία σε χειρονακτικές εργασίες. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε μια νέα και χρήσιμη δεξιότητα. Ελπίζω να μην κάνω την καρέκλα χειρότερη από πριν. Απλά κάντε υπομονή και ακολουθήστε τις οδηγίες στη συσκευασία. Σας ευχαριστώ για τις επαγγελματικές σας συμβουλές σήμερα. Μάθημα 5. Παραμένοντας ενεργοί. Πάντα φαίνεται να έχεις τόση ενέργεια το πρωί. Προσπαθώ να παραμένω ενεργός, εσύ. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο να το βρεις. Καταλαβαίνω ότι είναι δύσκολο να βρω χρόνο για γυμναστήριο. Ξυπνάω νωρίς για να πάω για τρέξιμο κάθε μέρα. Προτιμώ να κοιμάμαι μία ώρα παραπάνω πριν ξεκινήσω τη δουλειά. Ακόμα και ένα σύντομος περίπατος μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε πιο ξύπνοι. Κάθομαι στο γραφείο μου 8 ώρες κάθε μέρα. Θα πρέπει να σηκώνεστε και να κάνετε διατάσεις κάθε 60 λεπτά. Η πλάτη μου συχνά νιώθει πολύ άκαμπτη μετά από ένα μακρύ απόγευμα. Η άσκηση μπορεί να βοηθήσει στην ενδυνάμωση των μειών του κορμού σας. Παίζετε κάποιο ομαδικό άθλημα τα Σαββατοκύριακα? Παίζω τένις με μια παρέα φίλων από την περιοχή. Έπαιζα ποδόσφαιρο όταν ήμουν νεότερος. Θα πρέπει να γίνετε μέλος μιας λέσχης για να γνωρίσετε νέους ανθρώπους. Ανησυχώ ότι είμαι πολύ αργός για αθλήματα τώρα. Ποτέ δεν είναι αργά για να αρχίσεις να κινείς το σώμα σου. Θα προσπαθήσω να πάω μια βόλτα απόψε. Ο καιρός είναι ιδανικός για μια βόλτα στο πάρκο. Θα προσκαλέσω το γείτονά μου να με συνοδεύσει. Μάθημα 6. Συνέντευξη ανθρώπινου δυναμικού.
Φαίνεσαι πολύ επαγγελματίας και έχεις μεγάλη αυτοπεποίθηση σήμερα, Άννα. Νιώθω λίγο αγχωμένος, Ουί, για αυτή τη μεγάλη ευκαιρία. Εξαιρετικά, ξέρετε ποιος θα διεξάγει τη συνέντευξη? Ναι, με ενημέρωσαν ότι θα είναι το τμήμα ανθρώπινου δυναμικού. Ναι, με ενημέρωσαν ότι θα είναι ο διευθυντής ανθρώπινου δυναμικού και ο διευθυντής. Θα πρέπει να προετοιμάσετε μερικές ερωτήσεις σχετικά με την εταιρική κουλτούρα. Έχω ψάξει για τα τελευταία τους έργα στο διαδίκτυο. Θυμηθείτε να μιλάτε καθαρά και να διατηρείτε καλή οπτική επαφή. Θα προσπαθήσω να παραμείνω ψύχρεμος και να απαντήσω με ειλικρίνεια. Ψάχνουν κάποιον με τις συγκεκριμένες δεξιότητές σας. Ελπίζω να εκτιμήσουν την εμπειρία μου στη διαχείριση έργων. Είστε ο καταλληλότερος υποψήφιος για αυτή τη θέση. Τι πρέπει να πω αν με ρωτήσουν για το μισθό μου? Δώστε τους ένα εύρος τιμών με βάση τους προηγούμενους ρόλους σας. Θέλω να τους δείξω ότι έχω πολύ κίνητρο. Η θετική σας στάση θα είναι πολύ εμφανή σε αυτούς. Η συνέντευξη θα ξεκινήσει σε ακριβώς 10 λεπτά. Πάρε μια βαθιά ανάσα και πίστεψε στον εαυτό σου. Είμαι έτοιμος να πάω στο γραφείο τώρα. Θα περιμένω εδώ για να ακούσω τα καλά νέα. Μάθημα 7. Επισκέπτες ξενοδοχείου. Είδα μια πολύ ωραία πισίνα στην οροφή. Πρόσβαση μόνο στους επισκέπτες του ξενοδοχείου που είναι κατανοητό, μπορώ να φέρω το δικό μου. Μπορώ να φέρω τις δικές μου πετσέτες στην περιοχή της πισίνας. Παρέχουμε καθαρές πετσέτες για όλους τους επισκέπτες μας στην είσοδο. Είναι το γυμναστήριο ανοιχτό 24 ώρες την ημέρα. Ναι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το γυμναστήριο όποτε θέλετε. Θέλω να χρησιμοποιήσω το διάδρομο γυμναστικής πριν το πρωινό μου. Η θέα από το γυμναστήριο είναι πολύ όμορφη κατά την ανατολή του ηλίου. Χρειάζομαι ειδικό κλειδί για να μπω στην περιοχή. Χρειάζεται μόνο να χρησιμοποιήσετε την καρτακλειδί του δωματίου σας. Υπάρχει κάποιος εκπαιδευτής διαθέσιμος για να βοηθήσει με τα μηχανήματα? Ένας εκπαιδευτής είναι παρόν από τις 8 το πρωί έως το μεσημέρι. Προτιμώ να γυμνάζομαι μόνος μου σε έναν ήσυχο χώρο. Το γυμναστήριο είναι συνήθως άδειο αργά το βράδυ. Θα πάω εκεί μετά την επαγγελματική μου συνάντηση απόψε. Παρακαλούμε, φροντίστε να φοράτε κατάλληλα αθλητικά παπούτσια. Έφερα μαζί μου τα αγαπημένα μου παπούτσια για τρέξιμο για αυτό το ταξίδι. Διαθέτουμε επίσης σάουνα για να χαλαρώσετε. Ακούγεται σαν ο τέλειος τρόπος για να τελειώσω τη μέρα μου. Μάθημα 8. Άνετες καμπίνες. Θέλω να περάσω λίγο χρόνο στο άγριο δάσος. Τα καταλύματα εκεί στο πάρκο προσφέρουν άνετες καμπίνες προς ενοικίαση. Είναι οι καμπίνες εξοπλισμένες με μικρή κουζίνα. Ναι, έχουν κουζίνα και ένα μεγάλο ψυγείο. Μπορούμε να μαγειρέψουμε μόνοι μας και να εξοικονομήσουμε κάποια χρήματα. Υπάρχει επίσης τζάκι για τις κρύες νύχτες. Αυτό ακούγεται πολύ χαλαρωτικό και πολύ ρομαντικό επίσης. Θα πρέπει να κάνουμε κράτηση για την καμπίνα τουλάχιστον ένα μήνα νωρίτερα. Το πάρκο είναι πολύ δημοφιλές κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Υπάρχει κάποια λίμνη κοντά για κολύμπι και ψάρεμα. Υπάρχει μια κρυστάλλινη λίμνη σε κοντινή απόσταση με τα πόδια. Θέλω να κάνω πεζοπορία στα ορεινά μονοπάτια.
Πρέπει να φέρουμε έναν χάρτη και ένα kit πρώτων βοηθειών. Υπάρχουν άγρια ζώα στην περιοχή του δάσους. Μπορεί να δούμε μερικά ελάφια και πολλά πολύχρωμα πουλιά. Θα πάρω μαζί μου τα κιάλια μου για να τα δω καλύτερα. Θα φέρω την κιθάρα μου να παίξουμε δίπλα στη φωτιά. Αυτή θα είναι μια πολύ διασκεδαστική δραστηριότητα για όλους. Θα ελέγξω τώρα τη διαθεσιμότητα στον ιστότοπο. Μάθημα 9. Πινακοθήκη. Σήμερα εγκαινιάζεται μια νέα έκθεση τέχνης. Να το ελέγξουμε σίγουρα. Γιατί όχι, ξέρετε αν έχουν ένα. Γνωρίζετε αν έχουν συλλογή μοντέρνας τέχνης. Η πινακίδα λέει ότι παρουσιάζουν τοπικές φωτογραφίες. Μου αρέσει να βλέπω φωτογραφίες από αστικά τοπία. Η είσοδος για τους μαθητές είναι δωρεάν τις Τετάρτες. Αυτό είναι υπέροχο γιατί σήμερα είναι Τετάρτη. Ας μπούμε μέσα και ας δούμε το δημιουργικό έργο. Ο φωτισμός σε αυτή τη γαλερί είναι πολύ επαγγελματικός. Μου αρέσουν οι μεγάλες ασπρόμαυρες φωτογραφίες στον τοίχο. Αποτυπώνουν πολύ καλά την ατμόσφαιρα των δρόμων. Αναγνωρίζετε τον καλλιτέχνη που τράβηξε αυτές τις φωτογραφίες? Πιστεύω ότι είναι μια διάσημη δημοσιογράφος σε αυτή την πόλη. Το έργο της είναι πολύ δυνατό και συναισθηματικά φορτισμένο. Θα ήθελα να αγοράσω μια ψηλή εκτύπωση για το γραφείο μου. Θα πρέπει να ρωτήσετε τον διευθυντή για τις τιμές. Θα πάω στο γραφείο στο πίσω μέρος του δωματίου. Θα μείνω εδώ και θα κοιτάξω το τμήμα με τα πορτρέτα. Θεωρώ την τέχνη πολύ εμπνευστική για το δικό μου έργο. Μάθημα 10. Σνακ από τον κινηματογράφο. Έχω ετοιμάσει το σαλόνι για την κινηματογραφική μας προβολή. Τέλεια! Είναι πάντα ωραίο να τρώμε μερικά σνακ ενώ παρακολουθούμε μια ταινία. Αγόρασα μερικά αλμυρά popcorn και σοκολάτες. Έχουμε αρκετά αναψυκτικά για όλους τους φίλους μας. Έχω μερικά μπουκάλια κρύα ginger ale στο ψυγείο. Θα πρέπει επίσης να έχουμε κάποιες υγιεινές επιλογές όπως φρούτα. Θα κόψω μερικά μήλα και πορτοκάλια σε μικρά κομμάτια. Ποια ταινία θα δούμε απόψε? Οι περισσότεροι ψήφισαν υπέρ της νέας ταινίας επιστημονικής φαντασίας. Άκουσα ότι τα ειδικά εφέ είναι πολύ καταπληκτικά. Προτιμώ ταινίες που έχουν μια πολύ δυνατή ιστορία. Αυτή η ταινία είναι γνωστή για τα βαθιά και περίπλοκα θέματά της. Ελπίζω όλοι να φτάσουν στην ώρα τους για την έναρξη. Θα στείλω μια υπενθύμηση στην ομαδική μας συνομιλία τώρα. Η ταινία έχει διάρκεια 2 ώρες και 30 λεπτά. Θα χρειαστούμε ένα σύντομο διάλειμμα στη μέση. Θα στήσω τον προβολέα και την οθόνη. Το ηχοσύστημα σε αυτό το δωμάτιο είναι πολύ καλό. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω την παράσταση όποτε και εσύ. Μάθημα 11. Τρόποι ταξιδιού. Η τεχνολογία έχει αλλάξει τον τρόπο που κινούμαστε σε όλο τον κόσμο. Συγγενείς και φίλοι, υπάρχουν πολλοί διαφορετικοί τρόποι με τους οποίους μπορούν οι άνθρωποι να ταξιδέψουν. Μερικοί άνθρωποι προτιμούν την ταχύτητα ενός σύγχρονου τζετ. Άλλοι απολαμβάνουν τον αργό ρυθμό ενός παραδοσιακού πλοίου. Τα τρένα είναι πολύ δημοφιλή για ταξίδια μεταξύ μεγάλων πόλεων.
Είναι επίσης πολύ καλύτερα για το περιβάλλον. Σε ορισμένες χώρες οι άνθρωποι εξακολουθούν να ταξιδεύουν με άλογο. Αυτός είναι ένας πολύ παραδοσιακός και φυσικός τρόπος μετακίνησης. Τα ποδήλατα γίνονται η κύρια επιλογή στις πολυσύχναστες πόλεις. Βοηθούν στη μείωση της έντονης κυκλοφορίας και της ρύπανσης. Έχετε ταξιδέψει ποτέ σε άλλη χώρα με πλοίο? Κάποτε πήρα ένα πλοίο για ένα μικρό νησί στην Ελλάδα. Η θέα του γαλάζιου ωκεανού ήταν πολύ όμορφη. Ένιωσα λίγο άρρωστος λόγω των μεγάλων κυμάτων. Τα αεροπορικά ταξίδια είναι τα πιο βολικά για μεγάλες αποστάσεις. Αλλά μπορεί να είναι πολύ ακριβό κατά τη διάρκεια των διακοπών. Θα πρέπει να επιλέξουμε τον πιο βιώσιμο τρόπο ταξιδιού. Το περπάτημα είναι ο καλύτερος τρόπος για να εξερευνήσετε μια νέα πόλη. Μπορείτε να δείτε πολλές κρυφές λεπτομέρειες στους δρόμους. Μάθημα 12. Καλύτερες προσφορές. Οι τιμές των πτήσεων αλλάζουν κάθε λεπτό. Μερικές φορές, αλλά όχι πάντα, θα πρέπει να ελέγχετε και τα δύο για τις καλύτερες προσφορές. Μήπως πρέπει πρώτα να δούμε τις αεροπορικές εταιρείες χαμηλού κόστους? Είναι συχνά φθηνότερα, αλλά έχουν πολλές επιπλέον χρεώσεις. Πρέπει επίσης να ελέγξουμε το κόστος των αποσκευών μας. Μερικές φορές οι κύριες αεροπορικές εταιρείες έχουν καλύτερες συνολικές τιμές. Βρήκα μια πολύ φθηνή πτήση για την επόμενη Τρίτη. Η πτήση είναι απευθείας ή έχει ενδιάμεση στάση. Έχει μια τρίωρη στάση σε διαφορετική πόλη. Αυτό θα κάνει την ημέρα του ταξιδιού μας πολύ μεγάλη. Αλλά θα εξοικονομήσουμε $200 ο καθένας. Νομίζω ότι αξίζει τον επιπλέον χρόνο. Θα πρέπει να κλείσουμε τα εισιτήρια τώρα. Περιμένετε, πρέπει πρώτα να ελέγξουμε τις τιμές των ξενοδοχείων. Θα ανοίξω μια άλλη καρτέλα στο πρόγραμμα περιήγησης. Τα ξενοδοχεία σε αυτήν την πόλη είναι αρκετά ακριβά. Ίσως μπορούμε να βρούμε ένα φθηνότερο δωμάτιο στα προάστια. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το τρένο για να πάμε στο κέντρο. Αυτός είναι ένας πολύ έξυπνος τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα. Μάθημα 13. Διαδικασία ασφαλείας. Έχουμε ραντεβού με το διευθυντή σήμερα. Προβλήματα. Είναι σημαντικό να συνεργαστείτε με τη διαδικασία ασφαλείας. Θα δείξω την ταυτότητά μου στον υπάλληλο. Πρέπει επίσης να περάσουμε τις τσάντες μας από το σαρωτί. Πρέπει να βγάλω τη μεταλλική ζώνη και το ρολόι μου. Ναι, οτιδήποτε μεταλλικό θα ενεργοποιήσει τον δυνατό συναγερμό. Αυτό το κτίριο έχει πολύ αυστηρούς κανόνες ασφαλείας. Είναι απαραίτητο να προστατεύσουμε τους ανθρώπους που βρίσκονται μέσα. Καταλαβαίνω και σέβομαι την ομάδα ασφαλείας. Ο φύλακας ελέγχει τα ονόματά μας στη λίστα. Μας δόθηκε άδεια να μπούμε στο κύριο ασανσέρ. Η συνάντησή μας είναι στον 45ο όροφο. Ελπίζω ο σκηνοθέτης να είναι έτοιμος για την παρουσίασή μας. Έχουμε ετοιμάσει όλα τα απαραίτητα έγγραφα. Νιώθω λίγο νευρικός για το μεγάλο έργο. Πρέπει να έχεις αυτοπεποίθηση γιατί είσαι ειδικός. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια υποστήριξης, Άννα. Μαζί φτιάχνουμε μια πολύ δυνατή ομάδα. Ας μπούμε στο γραφείο με ένα χαμόγελο.
Μάθημα 14. Αντίκτυπος στο λιανικό εμπόριο. Πολλοί άνθρωποι απολαμβάνουν τις χαμηλές τιμές στα μεγάλα καταστήματα. Αντίστοιχη προσέγγιση επιχορηγήσεων, οπότε αυτό που δεν αρέσει στη Walmart είναι ότι το κύριο παράπονό της είναι η επιχείρησή τους. Η επιχείρησή τους συχνά βλάπτει τα μικρά τοπικά καταστήματα. Αυτή είναι μια πολύ συνηθισμένη κριτική για τις μεγάλες αλυσίδες. Προσφέρουν πολλές θέσεις εργασίας στην τοπική κοινότητα. Αλλά αυτές οι θέσεις εργασίας συχνά πληρώνουν πολύ χαμηλό μισθό. Τα μεγάλα καταστήματα προσφέρουν επίσης μια τεράστια ποικιλία προϊόντων. Είναι πολύ βολικό να τα βρίσκεις όλα σε ένα μέρος. Ο ανταγωνισμός είναι φυσικό μέρος μιας ελεύθερης αγοράς. Αλλά ο ανταγωνισμός πρέπει να είναι δίκαιος για όλους. Ψωνίζεται από μεγάλα καταστήματα λιανικής ή από τοπικά καταστήματα. Προσπαθώ να στηρίζω τις μικρές επιχειρήσεις όποτε μπορώ. Μερικές φορές η διαφορά τιμής είναι πολύ μεγάλη για να αγνοηθεί. Εκτιμώ την ποιότητα και την προσωπική εξυπηρέτηση. Η κυβέρνηση θα πρέπει να βοηθήσει στην προστασία των μικρών καταστημάτων. Αυτό είναι ένα πολύ αμφιλεγόμενο πολιτικό θέμα σήμερα. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να εξισορροπήσουμε την οικονομία. Η τεχνολογία αλλάζει επίσης τον τρόπο που ψωνίζουμε πλέον. Οι ηλεκτρονικές αγορές αποτελούν μια νέα πρόκληση για όλους. Μάθημα 15. Δημιουργικό σπίτι. Θέλω να ξεκινήσω ένα νέο χόμπι αυτό το Σαββατοκύριακο. Έχετε δοκιμάσει ποτέ δημιουργικές δραστηριότητες στο σπίτι? Έχω σκεφτεί να ζωγραφίσω ή ίσως να παίξω μουσική. Η ζωγραφική είναι ένας υπέροχος τρόπος για να εκφράσεις τα συναισθήματά σου. Δεν είμαι πολύ καλός στο να ζωγραφίζω ρεαλιστικά πράγματα. Μπορείτε να δοκιμάσετε αφηρημένη τέχνη με έντονα χρώματα. Αυτό ακούγεται σαν πολύ διασκεδαστικό και λιγότερο άγχος. Χρειάζεστε μόνο λίγο καμβά και ακριλικά χρώματα. Πού μπορώ να αγοράσω τα καλύτερα είδη τέχνης? Υπάρχει ένα μικρό κατάστημα κοντά στη βιβλιοθήκη της πόλης. Θέλω επίσης να δοκιμάσω να μαγειρεύω σύνθετα γεύματα. Η μαγειρική είναι μια άλλη εξαιρετική μορφή δημιουργικής έκφρασης. Θα προσπαθήσω να φτιάξω ένα παραδοσιακό γαλλικό πιάτο. Θα έπρεπε να με προσκαλέσεις να δοκιμάσω τη δημιουργία σου. Θα χαρώ να διοργανώσω ένα δείπνο. Το να φτιάχνεις πράγματα με τα χέρια σου είναι πολύ ικανοποιητικό. Είναι καλύτερο από το να βλέπεις τηλεόραση όλη νύχτα. Συμφωνώ ότι το να είσαι δραστήριος είναι πιο ικανοποιητικό. Θα πάω στο εργαστήριο με τα έργα τέχνης μετά τη δουλειά. Μάθημα 16. Επιλογή δώρων. Θέλω να αγοράσω ένα ωραίο φόρεμα για την αδερφή μου. Μπορείτε φυσικά να με βοηθήσετε να διαλέξω κάτι που ψάχνετε. Ψάχνω κάτι κομψό αλλά και απλό. Προτιμά τα έντονα ή τα σκούρα χρώματα? Συνήθως φοράει μπλε ή σκούρο πράσινο ρούχα. Αυτό το μεταξωτό φόρεμα έχει μια πολύ όμορφη απόχρωση του μπλε. Νομίζω ότι το μέγεθος μπορεί να είναι πολύ μικρό για εκείνη. Θα πρέπει να ελέγξουμε τον πίνακα μεγεθών στον τοίχο. Θα πάρω το μεσαίο μέγεθος για να είμαι ασφαλής. Θα πρέπει επίσης να δείτε αυτά τα ασημένια κολιέ. Ένα κολιέ θα ήταν μια πολύ ωραία προσθήκη. Είναι ένα πολύ κλασικό και διαχρονικό δώρο. Υπάρχει κάποια έκπτωση για νέους πελάτες σήμερα?
Μπορείτε να λάβετε έκπτωση 10% στην πρώτη σας αγορά. Αυτή είναι μια πολύ καλή προσφορά για αυτή τη μάρκα. Θα σε βοηθήσω να βρεις ένα ωραίο κουτί δώρου. Η παρουσίαση είναι ένα πολύ σημαντικό μέρος ενός δώρου. Θα προσθέσω μια κορδέλα και μια μικρή κάρτα. Έχεις πολύ καλό μάτι για τη μόδα, Άννα. Μάθημα 17. Απόψεις για το σχολείο. Η φοιτητική εφημερίδα δημοσίευσε σήμερα ένα νέο κύριο άρθρο. Απόψεις για το σχολείο και τον κόσμο, μερικές φορές αυτά τα άρθρα αντιτίθενται στον τρόπο που λειτουργεί το σχολείο. Είναι σημαντικό οι μαθητές να έχουν φωνή. Η ελευθερία του λόγου είναι ζωτικό μέρος της εκπαίδευσής μας. Σε ορισμένους εκπαιδευτικούς δεν αρέσουν τα επικριτικά άρθρα. Θα πρέπει να δέχονται με χαρά τα ειλικρινή σχόλια από τους μαθητές. Η εφημερίδα καλύπτει τόσο τοπικά όσο και παγκόσμια νέα. Μας βοηθά να παραμένουμε ενημερωμένοι για σημαντικά ζητήματα. Θέλετε να γράψετε ένα άρθρο για αυτούς? Θέλω να γράψω για τις περιβαλλοντικές πολιτικές. Αυτό είναι ένα πολύ επίκαιρο και σημαντικό θέμα. Θα πάρω συνέντευξη από τον επικεφαλής της Πανεπιστημιούπολης. Θα πρέπει επίσης να μιλήσετε με τους ηγέτες των φοιτητών. Θέλω να παρουσιάσω μια πολύ ισορροπημένη οπτική γωνία. Η δημοσιογραφία απαιτεί πολύ σκληρή δουλειά και αλήθεια. Είναι μεγάλη ευθύνη να ενημερώνουμε το κοινό. Θα σε βοηθήσω να επεξεργαστείς το πρώτο προσχέδιο. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξή σας και το χρόνο σας. Πιστεύω ότι το άρθρο σας θα κάνει τη διαφορά. Μάθημα 18. Αφήστε το να βγει έξω. Αυτοί οι χορευτές έχουν τόσο πολύ πάθος και ενέργεια. Πρέπει να τα εκφράσουν, είναι καλό που έχουμε τέτοιους ανθρώπους. Η τέχνη είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να απελευθερώσεις έντονα συναισθήματα. Κάνει την πόλη να φαίνεται πιο ζωντανή και ζωντανή. Οι άνθρωποι πρέπει να είναι ελεύθεροι να εκφράζονται ανοιχτά. Μακάρι να είχα το θάρρος να χορέψω δημόσια. Μπορείτε να ξεκινήσετε χορεύοντας στο σπίτι σας. Χορεύω όταν είμαι μόνος στο δωμάτιό μου. Είναι ένας υγιής τρόπος για να διαχειριστείτε το άγχος σας. Όλοι χρειάζονται μια δημιουργική διέξοδο στη ζωή τους. Κάποιοι άνθρωποι γράφουν ποίηση ή παίζουν κιθάρα. Αυτοί οι χορευτές είναι πολύ ταλαντούχοι και πολύ γενναίοι. Μοιράζονται το δώρο τους με όλη την πόλη. Ένα μικρό πλήθος αρχίζει να σχηματίζεται γύρω τους. Θα τους δώσω κάποια χρήματα για την απόδοσή τους. Αυτή είναι μια πολύ ευγενική και υποστηρικτική χειρονομία. Οι καλλιτέχνες εργάζονται πολύ σκληρά για να βελτιώσουν τις δεξιότητές τους. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε περισσότερη δημιουργικότητα στα σχολεία μας. Συμφωνώ ότι η τέχνη είναι απαραίτητη για την ανθρωπότητα. Μάθημα 19. Ανθρώπινη συμπόνια. Πρέπει να νοιαζόμαστε για τους ανθρώπους σε κάθε μέρος του κόσμου. Κάτι που διευρύνει τη συμπόνια μας ώστε να συμπεριλάβει όλους εκείνους τους Αργεντινούς γονείς που το έχουν κάνει. Όλους εκείνους τους γονείς που έχασαν τα παιδιά τους σε συγκρούσεις. Η ταλαιπωρία είναι η ίδια ανεξάρτητα από την εθνικότητά μας. Πρέπει να ακούσουμε τις ιστορίες αυτών των οικογενειών. Η ενσυναίσθηση μας βοηθά να κατανοήσουμε το βαθύ τους πόνο.
Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους που ζουν τόσο μακριά? Μπορούμε να κάνουμε δωρεές σε φιλανθρωπικά ιδρύματα που παρέχουν ιατρική βοήθεια. Μπορούμε επίσης να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Κάθε μικρή πράξη συμβάλλει σε έναν καλύτερο κόσμο. Η δικαιοσύνη είναι παγκόσμια ευθύνη όλων μας. Πρέπει να μιλήσουμε για όσους δεν έχουν φωνή. Η συμπόνια είναι η γέφυρα που μας ενώνει όλους. Νιώθω μια πολύ ισχυρή σύνδεση με αυτόν τον σκοπό. Θα οργανώσουμε μια εκδήλωση συγκέντρωσης χρημάτων στο Πανεπιστήμιο. Αυτός είναι ένας πολύ πρακτικός τρόπος για να παρέχετε υποστήριξη. Θα επικοινωνήσω τώρα με τις τοπικές φοιτητικές οργανώσεις. Μπορούμε να συνεργαστούμε για να έχουμε πραγματικό αντίκτυπο. Η ανθρωπότητα είναι μια μεγάλη οικογένεια από πολλές απόψεις. Μάθημα 20. Υγιεινό παντοπολείο. Ψάχνω για συγκεκριμένα υλικά για το βραδινό μας. Υπάρχει τμήμα για προϊόντα χωρίς γλουτένη. Ναι, είναι κοντά στο τμήμα υγιεινής διατροφής στα δεξιά. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο επειδή θέλω να αποφύγω το αλεύρι του. Πολλοί άνθρωποι επιλέγουν επιλογές χωρίς γλουτένη για καλύτερη υγεία στις μέρες μας. Έχω παρατηρήσει ότι η ποικιλία αυτών των προϊόντων αυξάνεται ραγδαία. Το κατάστημα διαθέτει πλέον ζυμαρικά χωρίς γλουτένη, ακόμη και φρέσκο ψωμί. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε μερικά βιολογικά φρούτα και πράσινα λαχανικά. Βρίσκονται στον πρώτο διάδρομο, κοντά στην είσοδο. Πιστεύεις ότι πρέπει να αγοράσουμε κάποιο ειδικό σνακ? Ας βρούμε μερικά ριζογκοφρέτες ή ίσως μερικούς ξηρούς καρπούς. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές για ένα ελαφρύ και υγιεινό απόγευμα. Πρέπει να ελέγξουμε τις ετικέτες για τυχόν κρυμμένη ζάχαρη ή αλάτι. Η ανάγνωση των ετικετών είναι μια πολύ καλή συνήθεια που πρέπει να αναπτύξετε. Μας βοηθά να κατανοήσουμε ακριβώς τι τρώμε κάθε μέρα. Χαίρομαι που αυτό το κατάστημα οργανώνει τόσο καλά τα υγιεινά τρόφιμα. Κάνει την εμπειρία αγορών πολύ πιο γρήγορη και πιο ευχάριστη. Έχουμε τα πάντα στη λίστα τώρα εκτός από το νερό. Τα μπουκάλια νερού βρίσκονται στον τελευταίο διάδρομο. Θα πάω να πάρω ένα μεγάλο πακέτο για την εβδομάδα. Μάθημα 21. Επιλογές μενού. Είμαι έτοιμος για να παραγγείλω το γεύμα μου για απόψε. Στην τραπεζαρία μας, προσφέρετε σήμερα χορτοφαγικές επιλογές για τους επισκέπτες μας. Ναι, έχουμε ένα υπέροχο ριζότο με μανιτάρια και μια σαλάτα κήπου. Αυτό ακούγεται τέλειο γιατί δεν τρώω κρέας ή ψάρι. Το ριζότο είναι πολύ δημοφιλές και φτιάχνεται με φρέσκα βότανα. Θα ήθελα να δοκιμάσω το ριζότο και ένα ποτήρι νερό. Θα θέλατε ορεκτικά πριν φτάσει το κυρίως πιάτο σας. Θα φάω ντοματόσουπα αν είναι καθαρά χορτοφαγική. Φτιάχνετε με φρέσκες ντομάτες και μια νότα βασιλικού. Ακούγεται πολύ νόστιμο και πολύ υγιεινό για μια κρύα νύχτα. Έχουμε επίσης ένα ξεχωριστό επιδόρπιο φτιαγμένο με μαύρη σοκολάτα. Θα περιμένω να τελειώσω το κυρίως γεύμα μου για να αποφασίσω. Θα φέρω αμέσως τη σούπα σου στο τραπέζι. Σας ευχαριστώ για την εξαιρετική και πολύ ευγενική σας εξυπηρέτηση. Είναι χαρά μου να σας βοηθήσω με τις επιλογές φαγητού σας.
Η ατμόσφαιρα σε αυτό το εστιατόριο είναι πολύ ήρεμη και γαλήνια. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα χαλαρωτικό περιβάλλον για όλους τους επισκέπτες μας. Σίγουρα θα προτείνω αυτό το μέρος στους στενούς μου φίλους. Εκτιμούμε ιδιαίτερα την υποστήριξή σας και τα θετικά σας σχόλια. Μάθημα 22. Κόμψα κοσμήματα. Γεια σου, έχεις δει κανένα κομψό κολλιέ τελευταία? Θέλω να βρω ένα καινούριο για δώρο. Είδα μερικά πολύ μοναδικά σχέδια στην μπουτίκ στον δεύτερο όροφο. Θέλω κάτι που να φαίνεται μοντέρνο αλλά και πολύ κομψό. Τα ασημένια κολλιέ είναι πολύ στη μόδα μεταξύ των νέων αυτή τη στιγμή. Η αδερφή μου προτιμά τα χρυσά κοσμήματα, επειδή ταιριάζουν με το ζεστό τόνο του δέρματός της. Το χρυσό είναι μια πολύ κλασική επιλογή που δεν φεύγει ποτέ από τη μόδα. Πιστεύετε ότι μια απλή αλυσίδα ή ένα μεγάλο μενταγιόν είναι καλύτερο? Ένα μικρό και κομψό μενταγιόν είναι ιδανικό για καθημερινή χρήση. Αυτό είναι ένα πολύ καλό σημείο, επειδή της αρέσουν τα πρακτικά πράγματα. Θα πρέπει επίσης να λάβετε υπόψη τον αγαπημένο της τύπου πολύτιμου λίθου. Λατρεύει τις μπλε πέτρες όπως τα ζαφύρια ή το φωτεινό μπλε τοπάζι. Αυτές οι πέτρες φαίνονται πολύ όμορφες όταν τραβούν το φως. Ελπίζω οι τιμές να μην είναι πολύ υψηλές σε εκείνη την μπουτίκ. Έχουν ένα ευρύ φάσμα τιμών για κάθε προϋπολογισμό. Θα πάω εκεί να δω αν μπορώ να βρω κάποια προσφορά. Μπορώ να έρθω μαζί σου για να σου δώσω μια δεύτερη γνώμη. Θα εκτιμούσα τη βοήθειά σας γιατί έχετε υπέροχο γούστο. Ας ανέβουμε την κυλιόμενη σκάλα στον δεύτερο όροφο τώρα. Ανυπομονώ να βρω το τέλειο δώρο γενεθλίων για εκείνη. Μάθημα 23. Μέθοδοι διδασκαλίας. Σκέφτομαι να αλλάξω μέθοδο. Τι σε έκανε να σκεφτείς πρόσφατα να αλλάξεις μέθοδο? Παρατήρησα ότι οι μαθητές μου είχαν αρχίσει να βαριούνται τα παλιά σχολικά βιβλία. Συχνά νιώθω το ίδιο κατά τη διάρκεια των μεγάλων μαθημάτων γραμματικής μου. Άρχισα να χρησιμοποιώ περισσότερη μουσική και ταινίες στην τάξη. Αυτή είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση στη διδασκαλία μιας γλώσσας. Οι μαθητές είναι πολύ πιο ενεργοί και συμμετέχουν περισσότερο. Μαθαίνουν καλά τους γραμματικούς κανόνες με αυτή τη μέθοδο. Μαθαίνουν τους κανόνες φυσικά, ακούγοντας πραγματικές συζητήσεις. Ίσως προσπαθήσω να συμπεριλάβω μερικά παιχνίδια στο επόμενο μάθημά μου. Τα παιχνίδια είναι εξαιρετικά για την οικοδόμηση αυτοπεποίθησης και τη μείωση του φόβου. Ανησυχώ ότι η τάξη θα γίνει πολύ θορυβώδης. Λίγος θόρυβος είναι καλός αν οι μαθητές μιλούν αγγλικά. Θέλω οι μαθητές μου να απολαμβάνουν τη διαδικασία της μάθησης. Στη συνέχεια, πρέπει να κάνετε το περιεχόμενο σχετικό με την καθημερινότητά τους. Θα προετοιμάσω ένα μάθημα σχετικά με δημοφιλή θέματα στο διαδίκτυο. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να τους κρατήσετε συγκεντρωμένους και να τους κρατήσετε ενδιαφέροντες. Θα τους ζητήσω επίσης να φέρουν τα αγαπημένα τους τραγούδια στην τάξη. Θα δείτε μια μεγάλη αλλαγή στα επίπεδα ενεργειάς τους. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε μαζί μου την επιτυχημένη σας εμπειρία. Μάθημα 24. Παγκόσμια εκστρατεία. Στο Ισλάμ, αυτό που μετράει είναι η πρόθεση του ανθρώπου. Μου είπαν ότι τώρα θα ξεκινήσουμε μια παγκόσμια εκστρατεία. Η καμπάνια μας θα επικεντρωθεί στη σημασία της ειρήνης και του αμοιβαίου σεβασμού.
Πρέπει να προσεγγίσουμε ανθρώπους από κάθε διαφορετικό υπόβαθρο. Η τεχνολογία μας επιτρέπει να συνδεόμαστε άμεσα με εκατομμύρια ανθρώπους. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε ένα βίντεο που να εξηγεί με σαφήνεια τις βασικές μας αξίες. Πρέπει να είναι απλό, ώστε όλοι να μπορούν να κατανοήσουν το μήνυμα. Θα γράψω το σενάριο σε επίσημα αλλά εύκολα αγγλικά. Θα βρω μερικές όμορφες εικόνες για να τις συμπεριλάβω στο βίντεο. Στόχος μας είναι να προωθήσουμε την αρμονία στην παγκόσμια κοινωνία μας. Πολλοί άνθρωποι περιμένουν ένα θετικό μήνυμα σαν κι αυτό. Πιστεύετε ότι μπορούμε να λάβουμε υποστήριξη από διάσημους ηγέτες? Θα πρέπει να στείλουμε την πρότασή μας σε διεθνείς οργανισμούς. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος με αυτό το έργο και το μέλλον του. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχω κάνει ποτέ. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με τα λόγια και τις πράξεις μας. Η ακεραιότητα είναι το θεμέλιο ολόκληρης της καμπάνιας μας. Θα ξεκινήσω μια σελίδα κοινωνικής δικτύωσης για την ομάδα μας. Θα επικοινωνήσω με τη φοιτητική εφημερίδα για να γράψω ένα άρθρο. Θα αλλάξουμε τον κόσμο ένα βήμα τη φορά. Μάθημα 25. Επαγγελματική σύνδεσμη. Αυτή η εκδήλωση είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για να συνδεθείτε με επαγγελματίες. Είναι απολύτως σημαντικό να δημιουργήσετε μια. Είναι σημαντικό να χτίσετε ένα ισχυρό δίκτυο για την καριέρα σας. Έχω γνωρίσει 3 διευθυντές από πολύ επιτυχημένες εταιρείες τεχνολογίας. Τους έδωσες την επαγγελματική σου κάρτα ή το email σου? Τους έδωσα την κάρτα μου και συνδέθηκα και μέσω LinkedIn. Αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να μείνετε σε επαφή μετά από σήμερα. Αναζητώ μια νέα θέση στη διοίκηση marketing. Πολλές εταιρείες αναζητούν ειδικούς με την εμπειρία σας. Θέλω να εργαστώ για μια εταιρεία που εκτιμά τη καινοτομία. Θα έπρεπε να μιλήσεις με την κυρία με το μπλε κοστούμι εκεί πέρα. Είναι διευθύντρια κάποιας μεγάλης διεθνούς εταιρείας. Είναι επικεφαλής ανθρώπινου δυναμικού σε έναν κορυφαίο οργανισμό. Θα πάω να τη συστηθώ αμέσως. Θυμηθείτε να διατηρήσετε την εισαγωγή σας σύντομη και πολύ επαγγελματική. Θα αναφέρω τα έργα που ολοκλήρωσα πέρυσι. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δείξεις την αξία σου. Νιώθω πολύ ενθουσιασμένος αφού μίλησα με τόσους πολλούς ειδικούς. Η δικτύωση είναι μια δεξιότητα που γίνεται ευκολότερη με την εξάσκηση. Χαίρομαι που αποφάσισα να παρευρεθώ σε αυτή την εκδήλωση σήμερα. Μάθημα 26. Αγορές στόχοι. Πρέπει να αναλύσουμε τη συμπεριφορά και τις προτιμήσεις των καταναλωτών σε κάθε αγορά στόχο. Οι άνθρωποι σε διαφορετικές περιοχές έχουν πολύ διαφορετικές αγοραστικές συνήθειες. Για παράδειγμα, οι πελάτες στην Ασία προτιμούν εφαρμογές αγορών για κινητά. Οι πελάτες στην Ευρώπη συχνά εκτιμούν τα βιώσιμα και πράσινα προϊόντα. Πρέπει να προσαρμόσουμε τη διαφήμισή μας ώστε να ταιριάζει σε αυτές τις τοπικές προτιμήσεις. Ένα γενικό μήνυμα δεν θα είναι αποτελεσματικό σε κάθε χώρα. Θα συλλέξω τα δεδομένα από τις τελευταίες αναφορές πωλήσεών μας. Θα διεξάγω μια έρευνα για να κατανοήσω τις μελλοντικές τους ανάγκες. Πόσος χρόνος θα χρειαστεί για να ολοκληρωθεί ολόκληρη η αναφορά? Νομίζω ότι μπορούμε να το ολοκληρώσουμε μέχρι το τέλος της επόμενης εβδομάδας. Πρέπει να είμαστε πολύ ακριβείς με τα τελικά μας συμπεράσματα.
Ο προϊστάμενός μας αναμένει μια πολύ λεπτομερή και ακριβή παρουσίαση. Ανησυχώ για το αυξανόμενο κόστος των διεθνών αποστολών. Αυτός είναι ένας σημαντικός παράγοντας που πρέπει να συμπεριλάβουμε στο σχέδιο. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε τους τοπικούς νόμους σε κάθε χώρα. Η συμμόρφωση με τις νομικές διατάξεις είναι απαραίτητη για την παγκόσμια επέκτασή μας. Θα προγραμματίσω μια συνάντηση με την νομική ομάδα αύριο. Θα μας παράσχουν την απαραίτητη καθοδήγηση για το έργο μας. Αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο αλλά και συναρπαστικό έργο για εμάς. Μάθημα 27. Παραδοσιακοί τρόποι. Σήμερα, οι Ινδιάνοι της Βόρειας Αμερικής δεν ζουν πλέον με τον παραδοσιακό τους τρόπο σε πολλές περιπτώσεις. Ωστόσο, πολλές κοινότητες εργάζονται σκληρά για να διατηρήσουν τον πολιτισμό τους. Διδάσκουν τις αρχαίες γλώσσες τους στις νεότερες γενιές. Είναι ζωτικής σημασίας να διατηρήσουμε ζωντανή τη μοναδική τους κληρονομιά σήμερα. Πολλοί άνθρωποι εξακολουθούν να ασχολούνται με παραδοσιακές τέχνες όπως η κεραμική και η υφαντική. Αυτά τα αντικείμενα πωλούνται συχνά ως όμορφα έργα τέχνης. Η ιστορία αυτών των ανθρώπων είναι μια πολύ σημαντική μελέτη. Πρέπει να μάθουμε για το σεβασμό τους για τον φυσικό κόσμο. Είχαν μια πολύ βαθιά σχέση με τη γη και τα ζώα. Η σύγχρονη κοινωνία μπορεί να αντλήσει πολλά μαθήματα από τη σοφία τους. Έχουν ειδικές γιορτές ή δημόσιους εορτασμούς. Ναι, διοργανώνουν εκδηλώσεις που ονομάζονται πάουγαους με παραδοσιακούς χορούς. Θα ήθελα να παρακολουθήσω σύντομα μία από αυτές τις εκδηλώσεις. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να γνωρίσετε το ζωντανό πολιτισμό τους. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η ιστορία τους θα διηγηθεί με ακρίβεια. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί για την κατανόηση και τον αμοιβαίο σεβασμό. Γράφω ένα νέο βιβλίο για τους ιστορικούς ηγέτες τους. Μπορώ να σας βοηθήσω με την έρευνα στα εθνικά αρχεία. Οι γνώσεις σας στην ιστορία είναι πολύ εντυπωσιακές και χρήσιμες. Μάθημα 28. Βοήθεια με τις αποσκευές. Κάνω check-in για διαμονή 3 διανυκτερεύσεων σε αυτό το ξενοδοχείο. Χειρισμός αποσκευών. Ναι, ο οδηγός μας θα σας βοηθήσει αμέσως με τις αποσκευές σας. Σας ευχαριστώ γιατί αυτές οι βαλίτσες είναι πολύ βαριές σήμερα. Θα τα παραδώσουμε απευθείας στο δωμάτιό σας στον 5ο όροφο. Υπάρχει ασφαλές μέρος για να αποθηκεύσω τη τσάντα του φορητού υπολογιστή μου. Μπορείτε να το φυλάξετε στο ασφαλές ντουλάπι πίσω από το γραφείο. Έχω επίσης ένα εύθραυστο αντικείμενο σε αυτό το μικρότερο κουτί. Θα χειριστούμε όλα τα υπάρχοντά σας με εξαιρετική προσοχή. Είμαι πολύ κουρασμένος μετά τη μεγάλη διεθνή πτήση μου. Θα θέλατε ένα ποτήρι κρύο νερό ή λίγο τσάι. Θα προτιμούσα ένα ζεστό φλιτζάνι πράσινο τσάι παρακαλώ. Θα σου το φέρω όσο υπογράφει τα χαρτιά. Η εξυπηρέτηση εδώ είναι πραγματικά εξαιρετική και πολύ γρήγορη. Θέλουμε κάθε επισκέπτης να νιώθει πολύ ευπρόσδεκτος και χαλαρός. Είναι το εστιατόριο ανοιχτό για δείπνο αργά απόψε? Ναι, σερβίρει φαγητό μέχρι τις 11 το βράδυ. Θα πάω εκεί αφού κάνω μια σύντομη ξεκούραση. Θα σου δώσω τώρα το μενού να δεις. Είσαι πολύ ευγενική και πολύ εξυπηρετική, Άννα. Μάθημα 29. Ταϊλανδέζικο φαγητό.
Μου αρέσει να δοκιμάζω νέα πιάτα από διαφορετικούς πολιτισμούς κάθε εβδομάδα. Ναι, έχω φάει ταϊλανδέζικο φαγητό πριν, οι γεύσεις είναι καταπληκτικές. Αυτό το πράσινο κάρι είναι πολύ πικάντικο αλλά και πολύ γλυκό. Η ταϊλανδέζικη κουζίνα χρησιμοποιεί πολύ γάλα καρύδας και φρέσκο λάιμ. Μπορώ επίσης να δοκιμάσω λίγο λεμονόχορτο και τζίντζερ σε αυτή τη σούπα. Αυτά τα συστατικά είναι πολύ υγιεινά και πολύ αρωματικά. Προτιμάτε ταϊλανδέζικο ή ιταλικό φαγητό για δείπνο? Μου αρέσουν και τα δύο, αλλά το ταϊλανδέζικο φαγητό είναι πιο εξωτικό για μένα. Θέλω να μάθω πώς να μαγειρεύω αυτά τα πιάτα στο σπίτι. Θα πρέπει πρώτα να βρείτε ένα εξειδικευμένο παντοπολείο. Θα ψάξω για μια συνταγή στο αγαπημένο μου blog μαγειρικής. Η παρασκευή της πάστας κάρι από την αρχή είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Θα αγοράσω ένα μεγάλο γουδί και γουδοχέρι για τα μπαχαρικά. Αυτός είναι ο παραδοσιακός τρόπος για να ετοιμάσετε ένα ταϊλανδέζικο γεύμα. Νιώθω πολύ χορτάτος μετά από αυτό το υπέροχο γεύμα. Θα πρέπει να γράψουμε την κριτική μας όσο η γεύση είναι φρέσκια. Θα τραβήξω μερικές φωτογραφίες από τα πολύχρωμα πιάτα τώρα. Η παρουσίαση του φαγητού είναι πολύ καλλιτεχνική εδώ. Θα ανεβάσω φωτογραφίες στην ιστοσελίδα μας απόψε. Μάθημα 30. Προετοιμασία για εξωτερικούς χώρους. Έχω ελέγξει το δελτίο καιρού για την ορεινή μας πεζοπορία. Εξαιρετικό, μην ξεχάσετε αντιλιακό σε καπέλο, δεν θα σας δω το Σάββατο το πρωί. Θα αγοράσω ένα καινούριο καπέλο με φαρδί γύσο σήμερα. Θα πρέπει επίσης να φέρετε ένα μεγάλο μπουκάλι νερό. Έχω ένα γερό σακίδιο πλάτης για όλες τις προμηθειές μας. Είναι το μονοπάτι πολύ απότομο ή είναι ως επιτοπλίστων επίπεδο? Το πρώτο μέρος είναι επίπεδο αλλά η κορυφή είναι πολύ απότομη. Θα φορέσω τις καλύτερες πεζοπορικές μπότες μου για καλό κράτημα. Πρέπει να ξεκινήσουμε την πεζοπορία πολύ νωρίς το πρωί. Θα βάλω το ξυπνητήρι μου για τις 5. Ελπίζω να μπορέσουμε να δούμε την ανατολή του ηλίου από την κορυφή. Η θέα θα είναι πολύ όμορφη και πολύ γαλήνια. Θα πάρω μαζί μου μερικά σάντουιτς και μερικές μπάρες ενέργειας. Πρέπει επίσης να φέρουμε έναν μικρό χάρτη του δάσους. Έχω κατεβάσει τον χάρτη στο κινητό μου. Είναι καλύτερο να έχετε έναν χάρτινο χάρτη ως εφεδρικό αντίγραφο. Αυτή είναι μια πολύ σοφή συμβουλή για την ασφάλεια μας. Ανυπομονώ πραγματικά για αυτό το δραστήριο Σαββατοκύριακο. Θα είναι ένα υπέροχο διάλειμμα από την κουραστική δουλειά του γραφείου μας.